Σχεδιάσαμε, παλέψαμε και πετύχαμε. Κάτι που έμοιαζε εξαιρετικά δύσκολο. Μεγάλη στιγμή για την Ελλάδα αλλά και την Κρήτη ιδιαίτερα χαρακτήρισε σήμερα με φόντο την έναρξη εργασιών του πρώτου Ευρωπαϊκού Κέντρου Αναφοράς για την ευζοία των υδρόβιων ζώων στο νησί, ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Λευτέρης Αυγενάκης. Πρόκειται για ένα από τα 4 κέντρα στην Ευρώπη, το πρώτο μάλιστα εξειδικευμένο για θέματα υδρόβιων ζώων, με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει, όπως τόνισε, για το περιβάλλον αλλά και την αλία. Είμαι πολύ περήφανος και πολύ ευτυχής που σήμερα εξελίσσεται μια πολύ μεγάλη ημέρα, είναι μια καινούρια σελίδα για τη χώρα μας και για την ολόκληρη την Ευρώπη. Και όλα αυτά εδρεύουν στην Κρήτη. Εμπιστευόμαστε το επιστημονικό δυναμικό του νησιού μας, τις συνεργασίες, μια κοινοπραξία που είχε αιτηθεί και διεκδικούσε την ανάληψη αυτής της μεγάλης ευθύνης, που όμως με τη συνεργασία και του Υπουργείου, της κυβέρνησης και με τη στήριξη της αρμοδίας επιτρόπου, τα πράγματα έχουν μπει σε καλύτερο δρόμο και πλέον εγκαινιάζουμε την δραστηριότητα αυτού του κέντρου αναφοράς, του οργανισμού. Το να δημιουργηθεί αυτό το σπουδαίο, όπως χαρακτήρισε ο κ. Αυγενάκης, κέντρο στην Κρήτη, το οποίο θα λειτουργεί με τη μορφή της κοινοπραξίας υπό το Πανεπιστήμιο Κρήτης και με την συμμετοχή του Κέντρου Βιολογίας της Ακαδημίας Επιστημών της Τσεχίας και του Πανεπιστημίου της Βαρκελόνης, υπήρξε, όπως τόνισε, μια εμπεριστατωμένη και άρτια πρόταση και ταυτόχρονα στήριξη από την Ευρωπαία Επίτροπο για την Υγεία και την Ασφάλεια των Τροφίμων, Στέλλα Κυριακίδου, που παραβρέθηκε σήμερα στην τελετή. Ευχόμαστε να έχει πλούσια δράση, χρήσιμη πληροφορία και πολλά και καλά αποτελέσματα για το περιβάλλον, για τους αλλοίς, για τους ιχθυοκαλλιεργητές, αλλά και συνολικά για την επιστημονική και ερευνητική κοινότητα. Το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης δεσμεύτηκε και δεσμεύουμε δημόσια ότι θα στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Είναι υποχρέωσή μας και απέναντι στην κοινότητα της Ευρώπης, αλλά και απέναντι στη χώρα μας και στους εμπλεκομένους με τον αλλιευτικό κόσμο. Ο Λευτέρης Αυγενάκης δεσμεύτηκε ότι το Υπουργείο θα στηρίξει το κέντρο, το οποίο σκοπός είναι να αποτελέσει ένα πολύτιμο εργαλείο στη βάση ανάπτυξης στρατηγικών κατευθύνσεων, συνδέοντας και με τις αντίστοιχες πρακτικές που θα επιφέρουν ωφέλη γενικότερα στην κοινωνία, όπως πρόσθεσε και ο πρίτανης του Πανεπιστημίου Κρήτης. Στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης θα κάνει άλλο ένα βήμα συμβάλλοντας στην πρόοδο της κοινωνίας, στην προσπάθεια αυτή η οποία θα χαράξει οδηγίες για την αντιμετώπιση και των υδρόβιων ζώων. Νομίζουμε ότι για το Πανεπιστήμιο μας είναι άλλη μια ευκαιρία να φανεί ότι είμαστε μπροστά. Συνεχίζουμε μια πορεία χρήσιμη και με αυτά και με αυτά αποδεικνύεται για άλλη μια φορά πως το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων δεν είναι μονάχα επιδοτήσεις. Έχουμε πολλά, πολλά μέτωπα που μπορούμε να αναπτύξουμε, αποδεικνύοντας την πραγματική αναπτυξιακή δράση που μπορεί να έχει για τον πρωτογενή τομέα το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων.